Καλώς ήρθατε στο Καινοτομία. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί πώς θα συνδεθείτε και θα παρακολουθήσετε τα μαθήματα της σύγχρονης και ασύγχρονης τηλεκατάρτισης. Στον περιηγητή που έχετε στον υπολογιστή σας, πληκτρολογείτε endukenotomia.com.gr, όπου θα μεταβείτε στην πλατφόρμα της τηλεκπαίδευσης. Επιλέγετε το πεδίο Login και συνδέστε με τα στοιχεία που σας έχουμε στείλει στο email. Συνιστούμε να συνδέσετε 15 λεπτά πριν την έναρξη του μαθήματος. Αφού συνδεθείτε, θα εμφανιστούν τα παρακάτω πεδία όπου θα επιλέξετε το πεδίο Κατάρτιση και θα πατήσετε Μετάβαση στη σελίδα Κατάρτισης. Στο πλαίσιο Σύγχρονη τηλεκατάρτιση, θα βρίσκετε καθημερινά τον κωδικό, την ενότητα, την ημερομηνία και τις ώρες του μαθήματος. Για να μπείτε στην εικονική αίθουσα, πατήστε το μπλε κουμπί Μετάβαση. Όταν συνδεθείτε, συνδέστε τον ήχο σας με το μικρόφωνο. Στην αριστερή στήλη φαίνονται τα ονόματα όλων των συμμετεχόντων. Στη μεσαία στήλη μπορείτε να στείλετε μήνυμα για τυχόν απορίες. Ενώ στο κέντρο βλέπετε την παρουσίαση και τον εκπαιδευτή. Σε περίπτωση ελέγχου από τη ΔΥΠΑ, είναι απαραίτητο να ενεργοποιήσετε την κάμερα και το μικρόφωνο από τα αντίστοιχα εικονίδια. Για αποσύνδεση πατάτε το βελάκι πίσω επάνω αριστερά. Και στη συνέχεια Logout. Από την αρχική επιλέγετε Δημιουργία αναφορών και πατάτε Μετάβαση στη σελίδα αναφορών. Στο πεδίο Επιλογή κατάστασης διαλέγετε Κατάσταση παρακολούθησης σύγχρονης τηλεκατάρτισης ανακαταρτιζόμενο και ημερομηνία. Στην επιλογή προγράμματος διαλέγετε Εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης σε οργανισμούς και επιχειρήσεις και βάζετε την ημερομηνία έναρξης του προγράμματος, καθώς το σύστημα βάζει αυτόματα άλλη ημερομηνία. Πατάτε Δημιουργία αναφοράς και είστε έτοιμοι. Αφού μεταβείτε στο πεδίο Κατάρτιση, πάτε στην Ασύγχρονη τηλεκατάρτιση και πατάτε Μετάβαση. Μεταφέρεστε στη σελίδα της ασύγχρονης κατάρτισης. Στα δεξιά, στο πεδίο Τα μαθήματά μου, επιλέγετε το πρόγραμμα Εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης σε οργανισμούς και επιχειρήσεις. Εκεί μπορείτε να δείτε την περιγραφή και το εκπαιδευτικό υλικό. Το υλικό μπορείτε να το ανοίξετε, να το κατεβάσετε ή να το εκτυπώσετε. Οι βασικές ενότητες που πρέπει να παρακολουθήσετε είναι η ενότητα 2 με 32 ώρες ασύγχρονης εκπαίδευσης. Και η ενότητα 4 με 20 ώρες ασύγχρονης εκπαίδευσης. Κάθε ενότητα έχει προαιρετικές ερωτήσεις αξιολόγησης. Αφού ανοίξετε μία ενότητα, πατήστε «Είσοδος σύνδεση». Μπορείτε να μελετήσετε το μάθημα είτε ακούγοντάς το είτε διαβάζοντάς το. Για να καταγραφεί η πρόοδος και οι ώρες, πρέπει να κλείσετε το μάθημα με το χ επάνω δεξιά και να επιστρέψετε βήμα-βήμα στην αρχική σελίδα. Τέλος, κάντε logout χωρίς να κλείσετε τη σελίδα με το χ. Από την αρχική επιλέγετε Δημιουργία αναφορών και Μετάβαση στη σελίδα αναφορών. Εκεί μπορείτε να δείτε την αναφορά είτε ανά ενότητα και δραστηριότητα, είτε ανά ημέρα ενότητα και δραστηριότητα. Πάντα να επιλέγετε την ημερομηνία έναρξης του προγράμματος. Μετά πατάτε Δημιουργία αναφοράς και θα εμφανιστούν αναλυτικά οι ημέρες εισόδου-εξόδου από το μάθημα και η διάρκεια παρακολούθησης. Για οποιαδήποτε άλλη απορία είμαστε στη διάθεσή σας στο 241 055 55 90 και στο info@kenotomia.com.gr. Εκπαιδεύσου στην τεχνητή νοημοσύνη για να είσαι πάντα ένα βήμα μπροστά.